υπάρχει κάτι που μπορούμε να απαντήσουμε, πολύ ευχαρίστηση. Όχι, απλά ένα σχόλιο. Εγώ δουλεύω σε κέντρο ημέρα τη εταιρεία τη Skynet. Αυτό το οποίο λέμε πάντα σε έναν άνθρωπο που μα έρχεται για διάγνωση με προβλήματα μνήμης και μα λέει ότι ξέρεις τι, έχω να κάνω και ένα χειρουργείο γιατί με ενοχλεί κάτι, δεν πονάω, δεν έχω πρόβλημα. Αλλά είναι για τους λόγους που είπατε κυρίως εσείς. Τους λέμε ότι ναι, να ξέρετε όμως, επειδή υπάρχουν πολλές μελέτες που συσχετίζουν την ολική γενική αναισθησία με την έναρξη των διαταραχών μνήμης και βέβαια την επιδείνωση των διαταραχών σε ασθενείς με ήπια νοητική διαταραχή που μεταπρέχουν μετά από κάποιο είδους επέμβαση. Τους λέμε ότι να το έχετε πάντα στο μυαλό σας ότι ενδεχομένως υπάρχει και μια πιθανότητα ότι όταν ανακάψετε από το χειρουργείο και να επανέλθετε, η μνήμη σας και οι νοητικές λειτουργίες να μην λειτουργούν τόσο καλά όσο πριν. Έτσι. Και απλά θα ήθελα να το αναφέρω, δεν ξέρω πόσο το συζητάτε με τους ασθενείς, όταν μιλάμε για προβλήματα που δεν έχουν να κάνουν άμεσα με την ζωή τους, που δεν κινδυνεύει η ζωή τους. Καταλαβαίνω αυτό που λέτε απόλυτα. Ξέρετε ότι υπάρχουν κάποιοι που θα φύγουν από το Πανικολάου και θα πάνε στο Παπαγεωργίου και θα πάνε στο Γεμβαλά και θα πάνε στον Άγιο Δημήτριο και θα πάνε και στον Άγιο Λουκά. Γιατί δεν τρέχουν για να φύγει το πιλάκι που τον ενοχλεί και τον ενοχλεί μέρα νύχτα το σκέφτομαι. Δηλαδή, άμα είναι ο άνθρωπος αυτός να πάθει κάτι τελικά, ειλικρινά είχα δει μια κυρία η οποία είχε έρθει ένα χρόνο πριν, είχε ένα πακέτο τόσο, είχε περάσει από παντού. Και του λέω δεν είστε για εγχείρηση, έχετε κάνει πολλές εγχειρήσεις, φτάνει πια με τις εγχειρήσεις κλπ. Μετά από ένα χρόνο την βρήκα εισαγωγή μέσα στο νοσοκομείο, στο θάλαμο και που είναι. Απλά δεν ξέρω. Και τη βλέπω και λέω πώς έτσι, να λέει με ο κύριος Τάδας είναι καλά, ο μόνος στη Θεσσαλονίκη που με δέχτηκε. Κάποιος θα τους δεχτεί. Σίγουρα, απλά για μένα θα. Δεν ξέρω αν είναι σωστό, αλλά για μένα νομίζω ότι θα τους έλεγα ότι να ξέρετε ότι υπάρχει και το ενδεχόμενο. Δεν ξέρω αν λειτουργήσει σαν φόβος και πει ότι αν είναι να χάσω το μυαλό μου, δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Ενδεχομένως και όχι. Γιατί προφανώς αυτό το πρόβλημα για το οποίο έρχονται, που έχουν στο μυαλό τους κυρίως ότι είναι τεράστιο και πρέπει να λυθεί, όντως τους δημιουργεί τεράστιο θέμα στην κοινωνικότητά τους, στη ζωή τους καθημερινή. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ίσως θα μπορούσατε να το αναφέρετε. Μπορούσαμε να το θεραπεύσουμε όχι εμείς, αυτοί που ασχολούνται, γιατί αυτό είναι παθολογική συμπεριφορά. Όταν του λες ότι το παιδάκι του σκύβει από το μπαλκόνι και λες παιδί μου, ίσια γιατί θα πέσεις από το μπαλκόνι, αυτό είναι παιδάκι και εκεί κάπου τη δικαιολογία. Στον ηλικιωμένο δεν του λέω ξανά του ξέρεις κάτι θα πεθάνεις και αυτό σου λέω ότι εγώ θέλω. Αυτό λέγεται risk taking behavior, είναι παθολογική κατάσταση και θεραπεύεται με μαγνητικό συντονισμό. Υπάρχει θεραπεία, υπάρχει στο YouTube έτσι ένα ωραίο βιντεάκι που μπορείτε να το δείτε. Υπάρχει θεραπεία με μαγνητικό συντονισμό που λένε ότι συμμορφώνεται ο ασθενής αυτό το impulsivity, αυτή την παραγωγική συμπεριφορά και την risk taking behavior, αυτά διορθώνονται με μαγνητικό συντονισμό, με συνεδρίες με μαγνητικό συντονισμό. Ναι, είναι πολύ ωραία θεραπεία και πραγματικά δεν είναι μόνο για τους ηλικιωμένους αυτή, είναι για πολύ κόσμο. Γιατί αυτό που βλέπουμε με τα πάρα πολλά τροχαία, αν τους πιάσουν αυτούς που έχουν 2 και 3 τροχαία και 4, θα δούμε ότι και αυτοί έχουν αυτή τη συμπεριφορά. Και αυτή η συμπεριφορά είναι παθολογική. Αυτό θες εσύ να πάρεις τα ρίσκα, κανένας θα σκοτώσει και άλλους 5, άλλους 10. Αυτοί πρέπει να θεραπεύονται αυτά τα προβλήματα, να εντοπίζονται και να θεραπεύονται. Αλλά είναι εκτός ούτως ή άλλως και δικού σας χάσμα της δικής σας δουλειάς. Όσο εμείς διαβάσαμε για να πούμε εδώ πέρα και διαβάσαμε την δικά σας πραγματικά, για να μην μας ενόχλετε. Όχι, αυτό δεν είναι πάντως τρίωμα, απλά μια ούτε καν παρατήρηση, μια συζήτηση για το πώς θα Γι' αυτό με μπορούσαμε. τη γενική διάγνωση που είπατε είναι πολύ σημαντικό και γι' αυτό και στέλνουμε πάντα στον αναισθησιολόγο τον άξο. Έχει ραντεβού με τον αναισθησιολόγο πριν να ξεκινήσει η εγχείρηση και ο αναισθησιολόγος πάντα του τα παρουσιάζει όλα Έτσι όπως είναι. και για αυτά που είπατε αναφέρω. Τέλεια. Ευχαριστώ. Καλό είναι να υπάρχει μια ψυχιατρική εκτίμηση Ναι, αλλά πώς θα το πεις. Πώς θα το πεις. Ξέρεις κάτι που είναι καταστοιχίαστο, θα σου πει γεια σας. Δεν είναι εύκολο. Και να μου πούνε ξέρεις πάνω στο ψυχιατρό, θα μου πάνε. Εγώ αναρωτιέμαι αυτά τα περιστατικά, όταν βλέπετε το ιστορικό τους, αυτό τους παρουσιάζεται στην ίδια ηλικία, δηλαδή μαθαίνουν, δηλαδή τώρα εμένα μου φέρει στο μυαλό κάτι άρθρα με κάποιους νεαρούς που θέλουν ξέρω να μοιάζουν κοντά στην πίτε και κάνουν 500 πλαστικές προκειμένου και ένας πέθανε κιόλας, δηλαδή τους μοιάζει καλή επίδοση για να πετύχουν αυτό που θέλουν. Κάτι αντίστοιχο
ότι είναι δικαίωμά μου να πάω να χειρουργηθώ, γιατί είναι κάτι που κοστίζει και θέλω αυτό το προϊόν που λέγεται λαπαροσκοπική επέμβαση, ρομποτική επέμβαση. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή αυτοί που πάνε να κάνουν ρομποτική επέμβαση δεν ξέρουν τι ακριβώς είναι, αλλά το θέλουν. Και πάνε και πιάνουν αυτούς που ασχολούνται με αυτές τις επεμβάσεις. Και πότε ρε γιατρέ θα αφήσω εσύ το ρομποτικό να κάνω κι εγώ, γιατί κοστίζει πολλά. Δηλαδή για αυτούς η λέξη λαπαροσκοπική, η λέξη ρομποτική είναι ένα προϊόν. Όπως είναι ένα καινούριο άρωμα, όπως είναι ένα καινούριο φαγητό που θες να το δοκιμάσεις. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάνει πολλές επεμβάσεις και υπάρχουν και άνθρωποι που δεν έχουν κάνει. Δηλαδή είμαστε και στα δύο. Αυτοί οι ασθενείς που παρουσιάσαν εμείς, ας πούμε. Αλλά το ότι έρχεται στα τακτικά γιατρία δεν μπορώ να περιγράψω, είναι πολύ προτιμένο με πάρα πολύ μεγάλη. Και μάλιστα είμαστε πολύ προσεκτικοί σε αυτούς τους αρρώστους, διότι μπορεί να πάει στη διοίκηση και να πει ότι αυτός δεν θα εξυπηρετεί. Από τη στιγμή που έχει κύλη, είσαι υποχρεωμένος να το εξυπηρετήσεις. Αλλά θα πας, θα το στείλεις στον αισθησιολόγο και θα του διευκρινίσει τα προβλήματα. Οι δικαστές όμως δεν το βλέπουν έτσι, διότι είχαμε σε έναν άνθρωπο με κύλη ασθενούς που έπαθε έγγραμμα το πρώτο 24ωρο μετά την επέμβαση και το αποκριώμα δεν την γράφει. Λέει ότι ποιος ήταν αυτός που αποφάσισε να γίνει η εγχείρηση. Βλέπετε λοιπόν ότι στον νόμο απέναντι, άρα με βάση αυτό το δεδομένο, γιατί κάπου πρέπει να στηριχτείς και εσύ για να το δείξεις υποφύγει γιατί εγώ δεν σε αναλαμβάνω, μπορούμε και εμείς να χρησιμοποιούμε τα παλαιότερα δεδομένα που έχουμε για να υπερασπιστούμε τον εαυτό μας και να πούμε ότι ξέρετε κάτι, εγώ δεν σας αναλαμβάνω, πάτε στον διευθυντή και αυτός θα αποφασίσει. Υπάρχουν ασθενείς που έχουν κάνει και bypass και έρχονται να κάνουν την κύλη. Τέτοιοι ασθενείς με μεταμόσχευση καρδιάς γιατρός ήρθε και έκανε κύλη. Δηλαδή τώρα με μεταμόσχευση καρδιάς, εγώ δεν θα περνούσα να το παίξω στο νοσοκομείο. Όχι θα πω μέσα και θα κάνω την κύλη. Και ήρθε γιατρός και ήρθε και έκανε κύλη, γιατί δεν τον ενοχλούσε. Τώρα, τι να πούμε, είναι ένα προϊόν η εγχείρηση. Είναι ένα προϊόν. Και γι' αυτό το λόγο και έχουμε και τόσο πολλές εγχείρησεις. Και όταν οι λαπαροσκοπικές δίνουν κριτέριο, έρχονται και κάνουν λαπαροσκοπικά σπουδίκια. Γιατί λέει, τι θέλετε, σπουδίκι, ανοιχτό ή λαπαροσκοπικό. Λαπαροσκοπικό, όλοι ζητάνε λαπαροσκοπικό. Είναι κάτι κι άσε που το σπουδίκι το ανοιχτό έχει 10 λεπτά διάρκεια. Το λαπαροσκοπικό έχει μία ώρα. Εγώ θα έλεγα ανοιχτό, για να τελειώνω, να μην πάρω πολύ νάρκωση. Έτσι δεν είναι. Και όμως ο κόσμος θέλει λαπαροσκοπικό. Και όταν θα έρθουν και τα ρομποτικά που αποκλείεται να έρθουν στην Ελλάδα δεν έχουν λεφτά, όλοι θα θέλουν ρομποτικά. Γιατί είναι ένα προϊόν. Είναι